Καλησπέρα. Ελπίζω να είστε όλοι καλά. Σήμερα θα παίξουμε Roblox πάλι και συγκεκριμένα το Zombie Uprising. Το δοκίμασα λίγο μόνος μου. Είναι πολύ όμορφο παιχνίδι, διασκεδαστικό και θυστικό θα έλεγα. Γιατί κατέληξα να παίζω 2 ώρες σκοτώνοντας zombie. Και μετά το 10 level πας στο hard mode που είναι ακόμα πιο ενδιαφέρον. Λοιπόν, πάμε να το δούμε παρούλα. Play, she, play, play, play. Oh man. Τι είναι αυτό? Πετάει ρουκέτος, Παναγία μου. Με το καλημέρα, έτσι. Όπου τα ζόμπι δεν πεθαίνουν. Δεν αστείευε το παιχνίδι, το μόντο αυτό. Είναι αυτό, ρε. Το καταλάβει αυτό εδώ. Δεν νιώθει τίποτα. Α, χιόνι. Τι όμορφα. Μωρέ, δεν πεθαίνουμε. Και με το μαχαίρι πιθανόν τη μία, δεν το ξέρω. Οκ. Πάμε το μαχαίρι. Για κάνει αυτό, είπαμε. Ναι, ωραία. Τέλεια. Καμπάρ. Έρχονται. Πού πας εσύ?
Πρέπει να κάνω μπάρκετ τα πάντα. Ώστε να μην μαζευτεί η μπουλούκι μέσα. Πάντως με το μαχαίρι πεθαίνουμε τη μία, οπότε είναι καλό αυτό. Το μόνο που κάνω είναι να χτίζω, να βάζω, να κάνω μπαρικί τις πόρτες. Και να σκοτώνω με χεράκι. Αυτή είναι η δουλειά μου. Αυτό φουλ τι γίνεται. Ωραίο. Αυτό έχει ακόμα. Αυτό έχει 20 ακόμα. Οκ. Okay. Έρχονται. Εδώ έλα. Το έχει, δεν πρέπει να χοροπηδάει. Αχ, θα μου πέσει με έτσι. Ξέρετε, θέλω να δω αν μπορώ να βάλω μεγαλύτερο γεμιστήρα. Loadout mode capacity speed. Extra large. Ωραία. Level 45. Οκ.
Πήγαμε level 12, ενδιαφέρον. Ο τσατισμένος έρχεται. Έλα πίσω. Πίσω. Θα έχει κάποιες ρούλες, έχει. Ωραία. Σνάιπερ από πίσω έχει. Ωραία. Loaded. Μια κάτω. Αυτό έχει ακόμα, εντάξει. Δυστυχώς πρέπει να ανεβάσεις και το... και το πίστε, το όπλο σου για να κάνεις αναβαθμίσεις. Δεν ξέρω αν αξίζει να αναβαθμίσεις το 4 από την αλήθεια. Ό,τι βλέπετε έχει κολλήσει, είστε καλά. Στο map δεν μου λέει κάτι. Α, το ξαναπαίξει, ναι. Προσπαθώ. Όχι, έχει το άγκρος θανάτου. Έστω το λέω αυτό. Άγκρος θανάτου. Ωχ, Θεέ μου, πίσω κοίτα. Να βοηθήσω τον άλλο.
Ωραία, έχει τεράστιο γεμιστήρα. Αυτά είναι. Δεν ξέρω να παίζουν ρόλο τα headshot και τα λοιπά. Βρίσκουμε τώρα, θα ενεργοποιούμε. Τι βοηθάει. Λέω να αφήσω το βίντεο κάπου εδώ, παιδιά. Ελπίζω να σας άρεσε. Αν σας άρεσε, κάντε ένα like, ένα share, ένα comment, ένα sub. Να βοηθήσετε τον αλγόριθμο, αλλά να βοηθήσετε και εμένα ψυχολογικά. Μέχρι το επόμενο βίντεο, αντίο και να προσέχετε τους εαυτούς σας.